Νέα Ιόνιος Πολιτεία. Σπύρος Σπύρου, υποψήφιος Περιφερειάρχης Ιωνίων Νήσων. Μαζί θεμελιώσαμε την περιφέρειά μας. Μαζί συνεχίζουμε για την πρόοδο και την ανάπτυξη των νησιών μας. Αγαπητές μας φίλες, αγαπητοί μας φίλοι, κερκυραίες, κερκυραίοι, κάτοικοι των Παξών, των Οθονών, της Ερίκουσας, του Μαθρακίου, επτανήσιοι πολίτες, ο συνδυασμός της Νίκης, Νέα Ιόνιος Πολιτεία, με επικεφαλής τον αγαπητό σε όλους, κερκυραίο γιατρό και σημερινό Περιφερειάρχη Ιωνίων Νήσων, Σπύρο Σπύρου. Τον υποψήφιο Αντιπεριφερειάρχη Κέρκυρας, το γνωστό κοινωνικό στέλεχος Τάκη Μεταλλινό. Και το διευρυμένο, δυναμικό, ανανεωτικό και γεμάτο εμπειρίες ψηφοδέλτιό μας, με άξια στελέχη, σας καλωσορίζει στη σημερινή μεγαλειώδη συγκέντρωση του συνδυασμού μας. Μήνυμα απέστειλε ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης και Προστασίας του Πολίτη, κύριος Νικόλαος Δένδιας. Φίλε μου Σπύρο, σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση που μου απίφθηνες να παρευρεθώ στην κεντρική εκδήλωση της Νέας Ιωνίου Πολιτείας, έστω και αν οι υπηρεσιακοί λόγοι δεν κατέστησαν εφικτό να βρεθώ απόψε κοντά σας. Έχεις όμως κοντά σου, ως άξιους συμπαραστάτες, τα μέλη και τους υποστηρικτές του συνδυασμού σου. Έχεις κοντά σου, πάνω απ' όλα, την επτανησιακή κοινωνία που αναγνωρίζει την υπευθυνότητα και τη χρηστότητα με την οποία άσκησες ως τώρα τα καθήκοντά σου, αγωνιζόμενος για την πρόοδο των Ιωνίων Νήσων και επιτυγχάνοντας αποτελέσματα σε μια πολύ δύσκολη οικονομική και δημοσιονομική συγκυρία. Γι' αυτό είναι τόσο κρίσιμο να ευοδοθεί ο αγώνας σου και σε αυτή την εκλογή. Η συγκυρία δεν επιτρέπει λαϊκισμούς, δεν συγχωρεί αοριστολογίες, δεν αλλάζει με καινολογίες και ευχολόγια όπως αυτές των αντιπάλων μας. Απαιτεί συγκρότηση, προγραμματισμό και ευθύνη. Απαιτεί ιδιότητες που εσύ και οι συνεργάτες σου αποδεδειγμένα διαθέτετε και αξιοποιείτε για την προκοπή των νησιών μας. Με τη βεβαιότητα πως οι συμπατριώτες μας θα εκτιμήσουν και θα τιμήσουν την πρόταση της Νέας Ιωνίου Πολιτείας, ώστε με ανανεωμένη εμπιστοσύνη να συνεχίσετε την προσφορά προς τον τόπο μας. Εύχομαι σε σένα και τους συνυποψηφίους σου καλό αγώνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Νίκος Δένδιας. Και τώρα καλούμε στο βήμα τον υποψήφιο Αντιπεριφερειάρχη Κέρκυρας, Τάκη Μεταλλινό. Σας καλησπερίζω και να σας πω γρήγορα ότι με ξέρετε και σας ξέρω. Διαφορετικές ίσως ιδεολογικές αφετηρίες με κάποιους από εσάς και με ορισμένους συναδέλφους μου στο ψηφοδέλτιό μας. Κοινό χαρακτηριστικό όμως είναι ένα. Ότι ήμασταν κάτοικοι αυτού του τόπου, του ευλογημένου. Είμαστε όλοι εδώ κερκυραίοι και επτανήσιοι πολίτες. Είναι ένα χαρακτηριστικό που δεν υποβαθμίζεται, δεν εξαερίζεται και δεν αποτελεί διαχωριστική γραμμή για την επόμενη μέρα. Η συνένωση λοιπόν δυνάμεων, η συνεργασία, η πολλή δουλειά, η πλήρης διαφάνεια της διαχείρισης της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων, η εντιμότητα του Περιφερειάρχη του Σπύρου του Σπύρου, μου φτάνει εμένα προσωπικά, αλλά και σε πολλούς, δεν μπορείτε να φανταστείτε κερκυραίους, που
που σήμερα δεν είναι εδώ για να είμαστε εδώ και να στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια. Κάποιοι ίσως δικαιολογημένα απόρρισαν, αγαπητέ Περιφερειάρχη, για αυτή την επιλογή μου. Μα καλά μου είπα, ο Σπύρου καλός, τίμιος, αλλά βρε παιδί μου, λίγο γαλάζιος. Δεν πήραν χαμπάρι ότι οι καιροί άλλαξαν. Δεν καταλαβαίνουν ότι τα συμφέροντα του τόπου είναι κοινά. Δεν καταλαβαίνουν ότι τα λιμάνια δεν κατασκευάζονται από γαλάζιους ή πράσινους. Κατασκευάζονται από ανθρώπους, με δυναμική, με όραμα, με πίστη σε αυτό που κάνουν. Γι' αυτό σήμερα ο Τάκης ο Μεταλλινός είναι εδώ και στηρίζει την προσπάθεια του Σπύρου του Σπύρου και όλων αυτών που είναι κοντά σε αυτή την προοπτική. Ασφαλώς ο καθένας από εσάς και εγώ είμαστε πιστοί στις ιδεολογικές μας αναφορές. Αλλά θα προτρέψω για όσο με παίρνει και για όσο μου αναλογεί όλους τους αυτοδιοικητικούς παράγοντες μακριά από κομματικούς μηχανισμούς και παρέες. Αγαπητές μου φίλες και φίλοι, η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων είναι μια ιδιαιτερότητα στην ελληνική επικράτεια. Δυστυχώς από χρόνια κάποιοι δεν τη σεβάστηκαν. Ακόμα και τώρα. Τους καλώ να αρχίσουν να σκέφτονται τον σεβασμό προς την περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Οφείλουν να σέβονται τα νησιά μας, την Κέρκυρα, τους Οθονούς, την Ερίκουσα, το Μαθράκι, τους Παξούς, τη Λευκάδα, την Ιθάκη, την Κεφαλονιά, τη Ζάκηθο και τόσα νησιά μας. Γιατί? Για την μέγιστη ιστορία τους. Για την προσφορά τους στο σύγχρονο ελληνικό κράτος. Για την πολιτιστική δυναμική τους. Γιατί εδώ γεννήθηκαν οι μεγάλοι Έλληνες που προσέφεραν τόσα πολλά σε αυτή τη χώρα. Γεννήθηκε ο Σολωμός, ο Μάντζαρος, ο Σαμάρας, ο Ξίδας, ο Λαμπελέτ. Γεννήθηκε ο Μαρκοράς, ο Ιάκωβος Πολυλάς, ο Κάλβος, ο Βαλαωρίτης, ο Λασκαράτος, ο Ντίνος Θεοτόκης, ο Σαμαρτζής, ο Γελινάς, ο Κογεβίνας. Γιατί εδώ, σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο της Επτανήσου, λειτουργούν τα παλαιότερα, τα αρχαιότερα στη χώρα πνευματικά και μουσικά ιδρύματα. Σεβασμός λοιπόν σε αυτόν τον τόπο απαιτούμε και ζητάμε όλοι οι Επτανήσοι. Σε έναν τόπο που προσέφερε εδώ και αρκετά χρόνια το δικό του πανεπιστήμιο για την ίδρυση του νέου ελληνικού ανωτάτου εκπαιδευτικού ιδρύματος στην Αθήνα. Ζητάμε όμως σεβασμό από αυτούς. Ζητάμε όμως σεβασμό η Επτάνησος και από εμάς, την τοπική εξουσία και τους κατοίκους αυτών των νησιών. Έτσι λοιπόν έχουμε μπροστά μας εξαιρετικά πολύ ανοιχτό δρόμο και προϋποθέσεις και προοπτικές εξαιρετικά καλές. Οφείλουμε λοιπόν στην περιφέρειά μας να βελτιώσουμε την συνοχή μας. Υπάρχουν τρόποι και θα τα καταγράψει ο επικεφαλής της παράταξής μας, ο κύριος Σπύρου. Να πρέπει να βελτιωθούμε, να αξιοποιήσουμε περισσότερο τα κονδύλια αυτά τα οποία έρχονται κυρίως από την Ευρωπαϊκή Ένωση, με ένα δυναμισμό και με μια φαντασία να προβάλλουμε τουριστικά τα Ιόνια νησιά μας, να στηρίξουμε το Ιόνιο Πανεπιστήμιο και το ΤΕΗ Ιωνίων Νήσων και να αναδείξουμε την περιφέρειά μας ως την περιφέρεια του πολιτισμού και της τέχνης στη Μεσόγειο. Αυτό λοιπόν το πλεονέκτημα δεν πρέπει να μας το πάρουν άλλοι. Δεν πρέπει να το αφήσουμε, πρέπει να το αξιοποιήσουμε και να το εκμεταλλευτούμε. Όσον αφορά για την Κέρκυρα, που καλούμε και εγώ με την τιμητική πρόταση του αγαπητού φίλου και σημερινού Περιφερειάρχη και ελπίζω και πιστεύω και του αυριανού του Σπύρου του Σπύρου, να αντεπεξέλθουμε και σε προβλήματα καθημερινότητας εδώ στην Κέρκυρα και να δούμε, να βελτιώσουμε την ιστορία του οδικού δικτύου που είναι ένα καρκίνωμα στην Κέρκυρα λόγω των 700.000 μέτρων απόστασης, ένα από τα μεγαλύτερα οδικά δίκτυα, αλλά και με ελάχιστες πιστώσεις. Πρέπει να το αντιμετωπίσουμε αυτό.
Πρέπει επίσης, και αυτό είναι η δέσμευσή μας, να βάλουμε μπροστά πάλι την ιστορία των φραγμάτων. Το νερό είναι πρώτο αγαθό στην Κέρκυρα και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε με πολύ μεγάλη διεκδικητικότητα και αγωνιστικότητα. Ο πρωτογενής τομέας στην Κέρκυρα πρέπει να πάρει τη δική του δυναμική, όπως επίσης και η επιχειρηματικότητα. Το τελευταίο διάστημα πολλά συζητιούνται, αγαπητές μου φίλες και φίλοι, στο δημόσιο διάλογο. Και λέγονται για μνημόνια, για αντιμνημόνια. Ο οποίος είναι μνημονιακός δεν πρέπει να υπηρετεί στον τόπο. Όποιος είναι αντιμνημονιακός, αυτός κάνει για τον τόπο. Δεν ξέρω αν κανένας από εσάς είναι υπέρ του μνημονίου. Αλλά κάνω την εξής σκέψη. Και θέλω να την καταθέσω ενώπιό σας. Έχω την εκτίμηση και την πεποίθηση πως στις σημερινές συνθήκες οικονομικής, κοινωνικής και πολιτικής κρίσης προοδευτικό είναι ό,τι δημιουργεί κάποιος, ό,τι προσφέρει κάποιος και ό,τι δίδει, έτσι ώστε να καταπολεμηθεί η ανεργία και να εξευρεθούν νέες θέσεις εργασίας. Προοδευτικό για μένα είναι ό,τι εμπνέει και συστρατεύει διάφορες κοινωνικές δυνάμεις και τις κάνει συμμέτοχες στις εξελίξεις. Προοδευτικό επίσης είναι ότι φέρνει στην επικαιρότητα σήμερα τις έννοιες και τις αξίες όπως η εντιμότητα, η εργατικότητα, η συνεργασία, η συλλογικότητα. Προοδευτικό είναι ότι συμβάλλει στην ανάδειξη και αξιοποίηση των προτεραιμάτων της περιφέρειάς μας. Για το λόγο αυτό, καλώ τις υπόλοιπες παρατάξεις στη συμφωνία του ορισμού τι σημαίνει πρόοδος, τι σημαίνει προοδευτικό, και όλοι μαζί την επομένη μέρα να βοηθήσουμε τον τόπο. Όλους μας χρειάζεται η Επτάνησος και αυτή η κοινωνία η οποία ταλαιπωρείται. Γιατί ο σημερινός Περιφερειάρχης δέχεται αυτή την κριτική? Γιατί ο σημερινός Περιφερειάρχης παρέλαβε μια περιφέρεια και αποτελέσε την πρώτη αιρετή περιφέρεια μέσα σε ένα καύσωνα, σε μια μιζέρια, και σήμερα απολογείται στην κερκυραϊκή και πτερεσιακή κοινωνία με το κεφάλι ψηλά. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πούμε στην κερκυραϊκή κοινωνία ότι εμείς είμαστε εδώ με σοβαρότητα, με εμπειρία, με ανανέωση στο ψηφοδέλτιό μας. Σας κοιτάζουμε όλους στα μάτια και ζητάμε να στηρίξετε την επομένη μέρα της Επτανήσου. Η επομένη μέρα είναι να είμαστε μαζί με την εμπειρία την οποία αποκτήσαμε 3 και κάτι χρόνια στην περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Ξεπεράσαμε πολλά εμπόδια, έλυσε πολλά προβλήματα ο Σπύρος Σπύρου, και να ξέρετε ότι όσον αφορά την Κέρκυρα και ασφαλώς και όλη την Επτάνησο, η σημαία της διεκδίκησης θα σηκωθεί περισσότερο, διότι το κράτος οφείλει πολλά περισσότερα στην περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Καλή δύναμη και καλό τις Κερκυραίες και τους Κερκυραίους, τους πολιτιστικούς φορείς, τους αθλητικούς φορείς, τα πνευματικά ιδρύματα να είναι κοντά μας, διότι η επόμενη μέρα θα είναι πολύ καλύτερη. Γεια σας και με την νίκη. Ευχαριστούμε τον κύριο Μεταλλινό. Και τώρα ο Περιφερειάρχης μας, ο δικός μας άνθρωπος, και με τη θέλησή σας και πάλι Περιφερειάρχης Ιωνίων Νήσων, Σπύρος Σπύρου. Χαιρετίζω αυτή την μεγαλειώδη συγκέντρωση που εκδηλώνει την αγάπη σας, το σεβασμό σας προς τον Περιφερειάρχη, το συνδυασμό μας, αλλά προπάντως για την αγάπη σας προς την Κέρκυρα, τα διαπόδια νησιά, τους Παυσίους, αλλά και όλα τα αιώνια νησιά. Η παρουσία σας λοιπόν απόψε εδώ πραγματικά μας δίνει δύναμη, θάρρος, και αυτή η νίκη είναι δική σας νίκη. Είναι η νίκη του λαού μέσα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες. Και θέλω να ευχαριστήσω τον Υπουργό Δημόσιας Τάξης και Προστασίας για το μήνυμα που μας έστειλε και για τη στήριξη που μας κάνει.
Θέλω να ευχαριστήσω τον πολιτευτή και υπεύθυνο τομέα άμυνα, τον κύριο Γκίκα, ο οποίος δίνει την ψυχή του και ο ίδιος καθημερινά. Να ευχαριστήσω τον πρώην νομάρχη, τον κύριο Πουλημένο, με τον οποίο συνεργαζόμαστε και στηρίζει την προσπάθεια. Το Σάββατο Πουλημένο, που είναι κάπου εδώ, τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου. Να ευχαριστήσω την κυρία Πρίτανη που συμμετέχει απόψε εδώ και βοηθάει με κάθε τρόπο την προσπάθειά μας. Και με τον κίνδυνο να ξεχάσουμε κάποιους, θέλω να πω ότι σε αυτόν τον αγώνα, και θέλω ξανά να σας ευχαριστήσω και σας συνάντησα στη διαδρομή που έμπαινα, είναι πολίτες, είναι φίλοι οι οποίοι χρόνια αγωνίζονται, πολίτες οι οποίοι και φίλοι οι οποίοι ενδεχομένως πικράθηκαν ή δεν ευχαριστήθηκαν όλα αυτά τα χρόνια. Και θέλω να πω, αγαπητοί μου φίλοι, ότι παραλάβαμε την περιφέρεια στην κορύφωση μιας βαθιάς κρίσης κοινωνικής, πολιτικής, οικονομικής και μπορέσαμε να σταθούμε όρθια. Αναζητώντας μέσα μου τους λόγους για τους οποίους πολιτεύομαι, αγαπητοί μου φίλοι, τόσα χρόνια, δεν βρήκα καλύτερη απάντηση από την διάθεσή μου και την πρόθεσή μου και την επιθυμία μου να είμαι χρήσιμος στον τόπο και χρήσιμος στους πολίτες. Από εκεί πηγάζει και η αντοχή μας όλο αυτό το διάστημα, το οποίο δεν σας κρύβω και πρέπει να πω την αλήθεια ότι θα μπορούσα και να είχα αποχωρήσει, αλλά σε αυτήν την περίοδο θα το θεωρούσα δειλία. Θέλησα λοιπόν, γιατί είναι ένας Γολγοθάς η περιφέρεια, να μείνω κοντά σας, να παλέψουμε το έργο το οποίο ξεκινήσαμε, να το προχωρήσουμε, να το ολοκληρώσουμε και να μπορέσουμε πραγματικά σε μια περίοδο που φεύγουμε από την κρίση να μείνουμε κοντά στους πολίτες. Λόγοι λοιπόν ηθικής υποχρέωσης προς την κοινωνία, η οποία τόσα χρόνια μας στηρίζει, δεν μου επέτρεπε να εγκαταλείψω την προσπάθεια αυτή. Και πλαισιωθήκαμε από ένα άξιο συνδυασμό και στην Κέρκυρα αλλά και σε όλα τα Ιωνία νησιά. Και θέλω να ευχαριστήσω από το βήμα αυτό και τους πρώην αντιπεριφερειάρχες χωρικούς και θεματικούς που βοήθησαν, και ιδιαίτερα στην Κέρκυρα τον φίλο, τον Χρήστο τον Σκούρτη, ο οποίος είναι πρωτοτυπία σε όλη την Ελλάδα, ένας χωρικός αντιπεριφερειάρχης, να φεύγει και να κατεβαίνει με το σταυρό. Αυτό το λέω γιατί διευκόλυνε σε αυτή την περίοδο που περνάμε, και το τόνισε και ο κύριος Μεταλλινός, η αυτοδιοίκηση, πέρα από τη διαδρομή την πολιτική του καθενός, πρέπει να είναι πραγματικά αυτοδιοίκηση, να αφήνει ο καθένας στην άκρη την κομματική του ταμπέλα και από εκεί και πέρα να λειτουργήσουμε και αυτοδιοικητικά και να πετύχουμε διεκδικώντας την αυτοδιαχείριση που δεν την έχει η περιφέρεια, και χρειάζεται πραγματικά να κάνουμε προσπάθεια ώστε τα προβλήματα της κοινωνίας μας, τα προβλήματα που έχουμε μπροστά μας, να τα λύνουμε και να τα αντιμετωπίζουμε. Το άστρο λοιπόν του συνδυασμού μας λάμπει ειλικρινά σε όλα τα Ιόνια και δεν θα μπορέσει κανένας να περιορίσει τη λάμψη του, είτε καιροσκόποι, είτε πολιτικάντιδες σε αυτόν τον καιρό, είτε περιηγητές της τελευταίας στιγμής, όψιμοι επιδιωκώντες την περιφέρεια, μη γνωρίζοντας ούτε καν τα Ιωνία νησιά, μη γνωρίζοντας την κεφαλονιά και την ταλαιπωρία της που εμφανίστηκαν τώρα τελευταίως και να κάνουν εκθέσεις ιδεών ή να κάνουν εμπόριο ελπίδων. Αγαπητοί μου φίλοι, η περιφέρεια είναι ένας νέος θεσμός και αυτό το καιρό θεμελιώσαμε αυτόν τον θεσμό των 34 νησιών, εκ των οποίων τα 12-13 κατοικούνται, και μπορέσαμε να ισχυροποιήσουμε την περιφερειακή συνείδηση. Αυτό είναι ένα κατόρθωμα μέσα στην κρίση, γιατί τα Ιόνια νησιά, και πρέπει να το γνωρίζετε, 450 περίπου χρόνια ήταν υπό την κυριαρχία των Βενετών, μετά έφτιαξαν το πρώτο ελληνικό κράτος, στη συνέχεια με την αγγλοκρατία έφτασαν και τον ριζοσπαστισμό, τον οποίο τους διέκρινε, με προσωπικότητες οι οποίες ανέδειξαν και ανέπτυξαν αυτό που πραγματικά αποτελεί συνεχτικό στοιχείο της περιφέρειάς μας και δύναμη να μπορούμε να λειτουργούμε, είναι ο επτανησιακός μας πολιτισμός. Επάνω σε αυτή τη βάση λοιπόν η περιφέρειά μας, η Επτάνησος, είναι ενωμένη, και η περιφέρεια σήμερα εμπέδωσε αυτό το αίσθημα, και δεν σας κρύβω και είναι με αλήθεια ότι όλοι οι Επτανήσιοι είναι ενωμένοι. Όλοι οι Επτανήσιοι κάτω από την ηγεσία μας και από την περιφέρεια νιώθουν ισότιμοι πολίτες, και αυτό το κατορθώσαμε όχι μόνο με την παρουσία μας,
όχι μόνο με τα περιφερειακά συμβούλια, αλλά και με τον τρόπο που κάνουμε την κατανομή των πόρων, που ενώ η Κέρκυρα, για παράδειγμα, είναι το 52% του πληθυσμού, το ποσό που παίρνει από πόρους που δικαιείται κατεβαίνει στο 37% προκειμένου να βοηθηθεί η Λευκάδα, η Παξή, τα νησιά, η Ιθάκη και άλλες περιοχές οι οποίες είχαν προβλήματα. Ο ρόλος μας όλο αυτό το διάστημα έγινε και λειτουργήσαμε κάτω από μεγάλο περιορισμό προσωπικού. Το προσωπικό της περιφέρειάς μας, από την ανάληψη των καθηκόντων μας και λόγω της σκληρής μνημονιακής, θα έλεγα, πολιτικής, η οποία μας επηρέασε ασφαλώς, γιατί είμαστε επέκταση ενδεχομένως, γι' αυτό επιδιώκουμε την αυτοδιοίκησή μας του κράτους. Τα προβλήματα που έχει κάθε οικογένεια, κάθε επιχείρηση, ο κάθε πολίτης, τα εισέπρατε και η περιφέρεια, η οποία προσπαθούσαμε να τα αμβλύνουμε και να παράγουμε έργο με πολλή συνέπεια, με εργατικότητα, με συνέπεια στους πολίτες, που πραγματικά προσπαθούσαμε όλο αυτό το διάστημα να αξιοποιήσουμε και το τελευταίο ευρώ. Οι πόροι περιορίστηκαν σταδιακά και μειώθηκαν πάρα πολύ. Αξιοποιήσαμε όμως τους πόρους των ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Θεωρώ μεγάλη επιτυχία όπου μπορέσαμε ένα ξεχασμένο έργο, όπως είναι το λιμάνι, ο προσύνημος μόλος 430 μέτρα που είδατε, που είχε λήξει το Ίντερεκ, το πρόγραμμα δηλαδή το διασυνοριακό, να το επανακινήσουμε και να προχωρήσει. Και γιατί λέω αυτό, αγαπητοί μου φίλοι? Όταν αναλάβαμε την περιφέρεια την 1η Πρώτου του 2011, κανένα από όλα αυτά τα έργα που βλέπετε και μας κατηγορούν δεν κατασκευαζόταν. Τα έργα ακολουθούν μια διαδρομή, όπως είπαμε, ένταξη, δημοπράτηση, συμβασιοποίηση και εκτέλεση. Μέσα σε αυτή την κρίση δεν σας κρύβω ότι ακόμα και οι επιχειρήσεις δεν είχαν δυνατότητα να προσφύγουν στις τράπεζες για χρηματοδότηση. Επίσης, η εθνική πόρη ήταν μειωμένη. Ενώ η συμμετοχή μας στο ευρωπαϊκά προγράμματα ήταν 25% στην αρχή, μειώθηκε στο 15% στη συνέχεια και η Ελλάδα συμμετείχε στα προγράμματα αυτά με την κρατική συμμετοχή στο 5%. Το ότι αυτή τη στιγμή όλα τα έργα του ΕΣΠΑ προχωράνε με καθυστερήσεις, θα έλεγα, στην απορρόφησή τους, δηλαδή στην εκτέλεσή τους. Αυτό που εγγυάμε και αυτό που ως συνδυασμός προσπαθούμε και θα το κάνουμε είναι να μην χαθεί ούτε ένα ευρώ το 2015 που θα ολοκληρωθεί το ΕΣΠΑ. Και επιτρέψτε μου, αγαπητοί μου φίλοι, να δώσω άλλη μια εξήγηση που θα πρέπει να γίνει κατανοητή. Όταν λέμε απορρόφηση των έργων του ΕΣΠΑ, που αναφέρονται στον Περιφερειάρχη, έργα του ΕΣΠΑ κάνει οι περιφερειακές ενότητες, όπως είδατε. Η Ζάκυνθος, η Κεφαλονιά, η Λευκάδα. Κάνουν και οι Δήμοι όμως. Κάνουν υπηρεσίες ίδρευσης. Κάνουν οι επαγγελματίες οι ελεύθεροι που είναι ενταγμένοι σε αναπτυξιακά έργα και επιχειρηματικά. Κάνουν το Υπουργείο Πολιτισμού. Κάνουν το Πανεπιστήμιο. Κάνουν τα ΤΕΗ. Όλοι αυτοί οι φορείς κατασκευάζουν έργα τα οποία τα χρηματοδοτεί το ΕΣΠΑ με την υπογραφή του Περιφερειάρχη. Άρα το αποτέλεσμα της λειτουργίας τους επηρεάζει το τελικό συμπέρασμα της απορροφητικότητας. Επομένως, είναι ένας δείχτης η απορροφητικότητα. Εξίσου δείχτης όμως που θα πρέπει να σας μείνει είναι ότι ενώ το ΕΣΠΑ ήταν 281 εκατομμύρια, εμείς βάλαμε έργα 380 εκατομμύρια τα οποία θα κατασκευαστούν. Πρώτη φορά η Κέρκυρα, κοιτάξτε την παραλιακή της, και καλύτερα να ξεκινήσω από την Ερίκουσα, που σε λίγες μέρες δημοπρατείται και ήδη έδωσε την εντολή το μεγάλο λιμάνι στην Ερίκουσα, 7 εκατομμύρια, το οποίο έχει και εθνική σημασία για την περιοχή. Οι παρεμβάσεις μας στα διαπόντια νησιά με χρηματοδοτήσεις τις οποίες θα κατασκευάσουν οι Δήμοι, και υπάρχουν οι χρηματοδοτήσεις αυτές τις οποίες εξασφάλισα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, και έχουμε προγραμματίσει, αφού εξασφάλισα την πίστοση, τη μελέτη για να φτιαχτεί ένας προσύνεμος μόλος που λέγεται, ένας μόλος μπροστά από το λιμάνι των Οθονών, για να μπορέσει να είναι λιμάνι, για να μπορέσει να πλησιάζει το πλοίο, για να μην μπαίνουν τα κύματα που έρχονται από την ανατολική πλευρά, από την Ερίκουσα. Αυτή η εκκρεμότητα τη βρήκα, είναι σημαντική, λείπει και θα κατασκευαστεί για να μπορέσει να λειτουργήσει. Όπως θα κοιτάξουμε να κάνουμε για τις μελέτες στο Μαθράκι και στον Άγιο Στέφανο, που ταλαιπωρούνται οι πολίτες και αναγκάστηκε η περιφέρεια με τους λίγους πόρους και πέρα από τις υποχρεώσεις της να βγάλει τα φύλλα από τους Οθονούς,
από το Μαθράκι να καθαρίσει τον Άγιο Στέφανο, αλλά χρειάζονται ολοκληρωμένες μελέτες για να προχωρήσουμε. Η παράκαμψη των αβιωτών ήταν σταματημένη και εμπλεγμένη νομικά. Τελειώνει αυτόν τον καιρό και θα βοηθήσει την ευρύτερη περιοχή που είναι και τουριστική για να υπάρχει καλύτερη κυκλοφορία. Η Εθνική Παλαιοκαστρίτσας είναι έτοιμη να ξαναδημοπρατηθεί το κομμάτι από Πλατητέρα μέχρι τον ποταμό, μέχρι το ποτάμι περίπου. Υπήρχαν διάφορα προβλήματα τα οποία συναντήσαμε, προβλήματα και νομικά και ρολαβικά και οικονομικά, τα οποία ξεμπλέκουμε αυτά τα έργα. Σημαντική είναι όλη η παραλιακή της Κέρκυρας, ξεκινώντας από το μεγάλο έργο αυτό του προσύνημου μόλου, το οποίο τι κάνει, προστατεύει το λιμάνι από τους βορειοδυτικούς ανέμους, που όλοι έχετε μία εμπειρία όταν φτάνετε πολλές φορές με κακό καιρό στο λιμάνι, είχε δυσκολία το ferry boat να δέσει στην προβλήτα. Και παράλληλα αποτελεί και χώρο 430 μέτρα προσέγγισης δύο μεγάλων κρουαζιεροπλοίων, τα οποία μέχρι τώρα έμεναν αρρώδου. Και μόνο αυτό το έργο έχω πει στους αντιπάλους μας, οι οποίοι κάνουν κριτική εκ του ασφαλούς, θα μπορούσε να αποτελέσει πραγματικά καύχημα για την περιφέρεια. Και είναι έργο το οποίο δεν βρήκαμε τα χρήματα, το έργο ήταν χαμένο. Η συνάντησή μου με τον Επίτροπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον κύριο Χαν, να βάλουμε ένα έργο σημαία από κάθε νησί, επέλεξα τον προσύνημο μόνο των κρουαζιεροπλοίων, γιατί πραγματικά αυτό σώνει και το λιμάνι, βοηθάει και την προσέγγιση των κρουαζιεροπλοίων. Σταματημένο για 4 χρόνια ήταν και το καφέ Γυαλί που ξέρουμε εδώ στην Κέρκυρα, που είναι μια μαρίνα σκαφών που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επανεκκίνησε το έργο, προχωράει, είχε νομικές εμπλοκές, είχε δικαστικές προσφυγές, ήταν κλεισμένα τα νταμάρια, ολόκληρη ιστορία για να φέρουν το υλικό από απέναντι, 2-3 δικαστήρια, παραβάσεις, λιμεναρχία, ιστορία. Προχωράει όμως το έργο και πρόσφατα, να το πω και από το βήμα αυτό, επειδή είδα και μία αναφορά από τον κύριο Γουλή, γιατί καμιά φορά και εγώ είμαι γιατρός, ο κύριος Γουλής γιατρός, δεν είμαστε και μηχανικοί, έβλεπε που πέφτει ένα υλικό ψηλό. Αυτό, επειδή το ερεύνησα κι εγώ, είναι απαραίτητο. Γιατί προστατεύει τον πυρήνα μέσα που θα ακολουθήσουν να πέσουν βράχοι απ' έξω και μεγαλύτεροι στη συνέχεια. Εάν αυτό είχε γίνει στο λιμάνι του Αγίου Στεφάνου, δεν θα μπαίνανε άμμος και να είχαμε προσκώσεις. Γιατί περνάει άμμος μέσα από τις πέτρες. Άρα είναι ο πυρήνας αυτή τη στιγμή και είδατε την εικόνα πώς αδειάζει το μεγάλο το φορτωτής εκεί για να φτιαχτεί αυτό το σημείο. Ένα πολύ σημαντικό έργο που έχει σχέση με την διατήρηση του τείχους του ναού, που κινδυνεύει να πέσει χρόνια και το έχετε δει ότι ήταν δεμένος με σίδερα. Και η παραλιακή της Γαρίτσας είναι σε εξέλιξη. Ένα έργο πολύ σημαντικό, το οποίο θέλω να καταλάβετε και από εκεί και οι απορροφήσεις, τι τεράστιο πρόβλημα υπάρχει όταν χρειάζονται αρχαιολογία από πάνω, ενάντιες αρχαιότητες από κάτω. Οι πλάκες, αν σπάσει, να τις αριθμίσουν, τις πέτρες να τις βγάλουν με αριθμούς. Είναι μια ολόκληρη ιστορία, αλλά υποχρεούμαστε να τηρούνται αυτές οι διαδικασίες, οι οποίες καθυστερούν τα έργα ιδιαίτερα του πολιτισμού. Εκτός από τα έργα της περιφέρειας, και δεν είναι του παρόντος, είναι μια σειρά πολύ σημαντικών έργων που η περιφέρεια ή ως ΕΣΠΑ ή ο Περιφερειάρχης χρηματοδοτεί τους Δήμους, το Πανεπιστήμιο, είδατε τη βιβλιοθήκη, η οποία χρηματοδοτήθηκε. Είδατε ένα έργο που γίνεται στο ψυχιατρίο αυτή τη στιγμή, επάνω στην έρευνα με 2,5 εκατομμύρια ο εξοπλισμός, που σε πρωτοπορία παγκόσμια θα έλεγα, όταν παρευρέθηκαν στο Παγκόσμιο Συνέδριο καθηγητές από το Χάρβαρντ, πρωτοπορία στην έρευνα για την νόσο του Αλσχάιμερ και της Πάρκινσον. Είναι πραγματικά καύχημα που το Ιόνιο Πανεπιστήμιο έχει τέτοια παγκόσμια προβολή από το τμήμα αυτό και η περιφέρεια το χρηματοδότησε με 2,5 εκατομμύρια περίπου για τον εξοπλισμό που είδατε που κόβαμε και μια κορδέλα συμβολικά. Χρηματοδοτούμε όμως και τους Δήμους. Είναι πολύ σπουδαίο και δεν ξέρω αν παρευρίσκονται και εδώ και τι προσπάθεια έγινε για το σχολικό κέντρο στα Βραγανιώτικα, το οποίο ξεκίνησε, όπως είναι και το 4ο δημοτικό, η παράκαμψη του αεροδρομίου, η υπογειοποίηση των κάδων, η παλιά πόλη και μια σειρά χρηματοδοτήσεων που ασφαλώς χρειάζεται να γίνει πολλή προσπάθεια για να προχωρήσουν. Δικαιούται κάποιος να κάνει κριτική, δεν είναι σωστό να κάνει ισοπεδωτική κριτική, γιατί όλα αυτά που είδατε εκεί γίνονται δεν είναι του Περιφερειάρχη, ούτε καν του Δημάρχου. Ολόκληρες υπηρεσίες, τεχνικές υπηρεσίες, περιφερειακές υπηρεσίες, διαχειριστική αρχή δουλεύουν επάνω σε αυτά τα έργα. Όταν λοιπόν κάποιος θα απαξιώνει,
Και έχουμε και τους δημοσιονομικούς ελέγχους, και έχουμε και τις δικαστικές παρεμβάσεις, και έχουμε και την αρχαιολογία, και έχουμε και τις ενάλειες, και έχουμε και το Υπουργείο, και έχουμε και την Ευρωπαϊκή Ένωση αν καθυστερούν. Επομένως, κάτω από συνθήκες πολύ δύσκολες, πιστεύετε, προχωράνε όλα τα έργα στην περιφέρειά μας. Δεν θα επεκταθώ προς τα κάτω, απλή αναφορά θα κάνω, είδατε κάποια, προημερών στην ομιλία μου στη Λευκάδα, και ο βουλευτής, και ο πρώην βουλευτής, και ο Δήμος εξήραν την συμβολή της περιφέρειας όταν 82 εκατομμύρια έργα μεγάλα γίνονται στη Λευκάδα, τη γειτονική μας Λευκάδα, με τον διάβλο που θα βοηθήσει τον τουρισμό και τη διέλευση σκαφών, έργο 22 εκατομμυρίων, εκεί που αφαιρούν την Αμόγλισσα που πάει να κλείσει ο διάβλος, το νέο νοσοκομείο της Λευκάδος, που όταν ήμουν διοικητής υγειονομικής περιφέρειας εξασφαλίσαμε από ένα κληροδότημα το οικόπεδο και γίνεται τώρα το νοσοκομείο προϋπολογισμού 35 εκατομμύρια και ανάλογο έργο όπως ο προσύνεμος εδώ από τον Επίτροπο, η Μαρίνα στην Βασιλική, στο νότιο μέρος της Λευκάδος, 16 εκατομμύρια, η οποία πραγματικά θα δώσει ζωή στην περιοχή, μια αναπτυσσόμενη περιοχή, τουριστική, η οποία με τη Μαρίνα στο χώρο αυτό θα βοηθήσει να έχει καλύτερο τουρισμό και καλύτερη ανάπτυξη. Δεν θα προχωρήσω παρακάτω για τα έργα, θα μείνω όμως στη Κεφαλονιά, είδατε τον Χάρακα, είναι ένα έργο μεγάλης σημασίας 7 εκατομμυρίων περίπου, που ήρθαν οι σεισμοί να διευρύνουν ένα χάσμα. Εκεί είναι μια γέφυρα 85 μέτρα σιδερένια, που λόγω και των σεισμών καθυστέρησε, γιατί υπάρχει ένα χάσμα από κάτω, αυτό που λέμε ρήγμα. Οι σεισμοί το επιδίνωσαν και ο κίνδυνος για την Κεφαλονιά, και θα πρέπει να ξέρετε, είναι ότι όλη η Κεφαλονιά έχει βράχους, πολλούς. Επομένως, οι σεισμοί στην Κεφαλονιά επηρέασαν τόσο πολύ το έδαφος, που η ασφάλεια το να περάσει από κάπου είναι μειωμένη. Γι' αυτό στην περιοχή, και αν είδατε τους αλπινιστές εκεί που έδινα και εγώ τις οδηγίες μου, είναι κρεμασμένοι εκεί για να κάνουν γεωτρήσεις, ειδικά πάνω στους βράχους, για να βάλουν εκείνους τους άξονες στους μεγάλους σιδερένιους, για να προστατεύσουν την περιοχή από τις βραχοπτώσεις. Η βραχοπροστασία είναι απαραίτητη όχι μόνο εκεί και αλλού, και πριν 4 μέρες υπόγραψα, αφού πέρασε από το ελεγκτικό, που σημαίνει ότι γρήγορα θα εκτελεστεί, ένα ποσό 24,5 εκατομμύρια για την Κεφαλονιά, για να αποκαταστήσει το οδικό δίκτυο και να δημιουργήσει ασφάλεια. Ποια η αξία της κουβέντας αυτής? Είναι ότι το ρήγμα αυτό είναι ικανό να αποκόψει τη Βόρεια Κεφαλονιά από Φισκάρδο, δηλαδή Έρισο, από το Αργοστόλι, και υπάρχει ένα άγχος εκεί για να τρέξει το έργο. Από την άλλη πλευρά προσπαθούμε να κρατήσουμε και τη συγκοινωνία από το σημείο εκείνο. Δεσμεύτηκα στην Κεφαλονιά και θα γίνει, εφόσον γρήγορα μπουν οι βραχοπαγίδες που προστατεύουν από τους βράχους, ξεκινάει το έργο πλάι, να υπάρξει μια πλάκα διέλευσης των αυτοκινήτων, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι η Κεφαλονιά και ιδιαίτερα το Φισκάρδο και οι περιοχές τουριστικές ζουν από τον τουρισμό, γιατί κάτω από εκεί που είδατε το ρήγμα είναι η καταπληκτική παραλία του Μίλτου, η οποία είναι από τις ομορφότερες στον κόσμο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν από πάνω, όταν υπάρχουν αυτοί οι βράχοι, κύλησε πρόσφατα ένας βράχος 400 τόνων και έφτασε στην παραλία. Επικρέμανται και κάποιοι άλλοι βράχοι που πρέπει να γίνει ένα έργο που να μπορέσει να τους προστατεύσει, γιατί αντιλαμβάνεστε σιγά σιγά τώρα με τον τουρισμό πόσες χιλιάδες κόσμος πηγαίνουν στην περιοχή και είναι μεγάλη ευθύνη. Αναφέρομαι, κυρίες και κύριοι και φίλοι, στην Κεφαλονιά, η οποία βρίσκεται σε μια πολεμική κατάσταση, με 2 μεγάλους σεισμούς και 2.000 μετασεισμικές δονήσεις, που είμαστε παρόντες από την πρώτη μέρα. Δρομολογήσαμε, να αντιληφθείτε, όταν 2.500 σπίτια καταστραμμένα και ένας κόσμος περίπου 3.000 στον δρόμο, που δεν είχαν νερό από την αρχή, δεν είχαν φαγητό, δεν είχαν να κοιμηθούν, διαλυμένοι οι δρόμοι, ρογμές στους δρόμους και στις πλαγιές, καταπτώσεις εκκλησιών, νεκροταφείων και μια σειρά άλλων καταστάσεων τραγικών. Τα αντιμετωπίσαμε εξασφαλίζοντας και με την παρουσία του στρατού και τα πλοία που ήρθαν για να μπορούν να διανυκτερεύσουν οι πολίτες, και οι σύλλογοι, οι εθελοντές της Καρδιάς, οι ιατροί του κόσμου, οι εθελοντές οι τοπικοί, το ΤΕ της Κεφαλονιάς, αλλά και άλλοι 100 μηχανικοί από το ΤΕ Αθηνών και από τον Οργανισμό Σχολικών Κτηρίων, και μια σειρά ανθρώπων
που με συντονιστεί την περιφέρεια και το Δήμο έγινε μια προσπάθεια που δόξα τω Θεώ δεν υπήρξε ένα θύμα, δεν είχαμε τραυματισμούς. Υπάρχουν όμως ζημιές. Και αυτό που είπα στην Κεφαλονιά και πιστεύω που το καταλαβαίνουν, τα προβλήματα στην Κεφαλονιά δεν τελειώνουν αυτό το μήνα ή μετά από 2-3 μήνες. Θα τελειώσουν μετά από 3 και 4 χρόνια. Άρα χρειάζεται ανθρώπους που έχουν προγραμματίσει, άνθρωποι που έχουν εργαστεί εκεί, άνθρωποι που πέρασαν επικίνδυνες ώρες και στενοχώρια στην περιοχή και αυτοί οι άνθρωποι αποτελούν εγγύηση για το μέλλον της περιοχής, όχι μόνο την αποκατάσταση των υποδομών, αλλά και την οικονομική αναβάθμιση της περιοχής. Αυτό που κάναμε από την πρώτη στιγμή, ενημερώσαμε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το Ταμείο Αλληλεγγύης και τον Περιφερειακό Επίτροπο, τον κύριο Χάνς, και έστειλε το Υπουργείο Ανάπτυξης, μαζεύοντας όλα τα προβλήματα που έχουν όλα τα Υπουργεία, δηλαδή το παιδείας, του πολιτισμού, γιατί καταστράφησαν μνημεία πολύ σημαντικά, σχολεία στην περιοχή. Υποβλήθηκε ένα αίτημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να μπορέσει να υπάρξει μια χρηματοδότηση και ένας σχεδιασμός που θα δώσει ζωντάνια στην Κεφαλονιά και κυρίως στο Λιξούρι. Ευτυχώς με γρήγορους ρυθμούς αποκαταστάθησαν οι ζημιές κυρίως στις τουριστικές περιοχές και στα ξενοδοχεία και υπάρχει ένα καλό πρόγραμμα. Θα εγκατασταθεί ένα σεισμολογικό κέντρο στη Κεφαλονιά παγκόσμιας προβολής που θα αποτελούν και θα έρχονται εκεί οι επιστήμονες για να μελετάνε, γιατί δεν σας κρύβω ότι η Κεφαλονιά και ιδιαίτερα τώρα στο Λιξούρι είναι ένα ζωντανό σεισμολογικό εργαστήριο. Φοβάμαι ότι δεν έχουν σταματήσει καν οι σεισμοί. Προημερών, περνώντας με το αεροπλάνο από πάνω, είναι μία πλήρη μέχρι εκεί, πάνω από την Παλική, πάνω από το Αργοστόλι, άρχισε το αεροπλάνο να χορεύει. Δείχνει λοιπόν ότι η περιοχή παραμένει σεισμογενής, είναι ένα ρήγμα. Ευτυχώς για άλλες περιοχές δεν είναι τόσο επικίνδυνες. Η Κέρκυρα δεν έχει τέτοια προβλήματα. Ένα μικρό ρήγμα, επειδή γεννήκαμε και σεισμολόγοι αυτόν τον καιρό με τόσους καθηγητές και τόσους ειδικούς εκεί. Ένα μικρό ρήγμα από πάνω από το Τρουμπέτα που πάει προς τον Άγιο Μάρκο δεν έχει ευτυχώς τέτοια προβλήματα. Προσπαθήσαμε ορισμένα έργα πολύ σημαντικά να τα αποκαταστήσουμε και εκεί και τα λέω επιγραμματικά, όπως είναι το πρώτο και το δεύτερο λύκειο που είδατε, το 12,5 εκατομμύρια που πήγε και το υπόγραψα εκεί και ξεκίνησαν οι εργασίες. Βέβαια υπάρχουν και κάποιες αστοχίες πολλές φορές από τους εργολάβους. Θέλω να κλείσω αυτό το θέμα, το ίδιο ανάλογα είναι στη Ζάκυνθο που μίλησα προχθές και θέλω να σας μεταφέρω ειλικρινά η διάθεση του κόσμου σε όλη την Επτάνησο, ένα κλίμα εμπιστοσύνης, ένα κλίμα θετικό που οι πολίτες, αμή τι άλλο, θέλουν να συνεχίσουμε αυτό το έργο το οποίο ξεκινήσαμε και θα το συνεχίσουμε με τη στήριξή σας, με τη βοήθειά σας, με τον ενθουσιασμό σας. Άκουσα και χθες το βράδυ που είχαμε αυτό το debate εκεί στη τηλεόραση, διάφορες κουβέντες, θα ακούσατε κι εσείς όσοι το παρακολουθήσατε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο το κλίμα, ακούγονται πολύ ωραίες εκθέσεις ιδεών, ακούγονται έτσι ένα εμπόριο ελπίδων που περιγράφονται χωρίς κοστολόγηση, χωρίς συγκεκριμένες προτάσεις. Και αυτό δείχνει ότι υπάρχει μια προχειρότητα στο σκεπτικό. Το ότι είπα προηγουμένως ότι σε αυτό το περιβάλλον της Κεφαλονιάς εμφανίστηκαν άνθρωποι που διεκδικούν σήμερα να διοικήσουν την περιφέρεια και πήγαν το τελευταίο 15ήμερο. Κάποιοι άλλοι μας έκαναν κριτική, ειλικρινά το λέω, μέσα από το Facebook και από τα λάπτοπ και δεν έζησαν τους κινδύνους και τα προβλήματα της Κεφαλονιάς. Επομένως, αυτοί οι καιροσκόποι που εμφανίστηκαν αυτόν τον καιρό, κάποιοι οι οποίοι θέλουν να μας κάνουν και κακό, και αντιλαμβάνεστε τι λέω, γιατί δεν είχαν κανένα λόγο να εμποδίζουν μια περιφερειακή αρχή με ένα συνδυασμό και ανθρώπους οι οποίοι δίνουν την ψυχή τους. Γιατί όποιος πολιτεύεται αυτόν τον καιρό, πιστέψτε, μόνο προσφορά κάνει. Δεν έχει κανένα συμφέρον και κανένα λόγο. Και όμως συμμετέχουν γιατί ο καθένας θέλει να βάλει ένα λιθαράκι σε αυτό το δύσκολο τοπίο που είναι. Και δεν ικανοποιεί κανένας καμία φιλοδοξία. Και πρώτος ο Περιφερειάρχης. Καθήκον σκληρό να φέρουμε τον τόπο λίγο πιο μπροστά, αξιοποιώντας όλες τις δυνάμεις μας. Αξιοποιώντας τον κύριο οικονομικό μας παράγον που είναι ο τουρισμός. Τον τουρισμό προσπαθούμε να τον ενισχύσουμε, μα είτε με την προβολή, είτε με τα έργα υποδομής, είτε με τις επικοινωνίες που έχουμε στο εξωτερικό και όχι μόνο βέβαια η περιφέρεια. Αξιοποιώντας το πολιτισμικό μας πλούτο, το οποίο είναι τεράστιος.
και μια κοινωνία ολόκληρη εργάζεται πάνω σε αυτό που και μόνο η προσφορά της είναι πάρα πολύ σημαντική στην οικονομία και στην προοπτική του τόπου μας και αποτελεί και συνεχτικό στοιχείο. Χρηματοδοτήσαμε επικοινωνίες με τις φιλαρμονικές ή επικοινωνία χωροδιακών συγκροτημάτων από το ένα νησί στο άλλο και φέραμε τον κόσμο πιο κοντά. Γι' αυτό είπα κάποια στιγμή ότι σήμερα δεν είμαστε κεφαλονίτες ή γεργυραίοι και τα σχόλια που κάποιοι ανιστόρητοι μιλάνε κάποια στιγμή για διάσπαση της περιφέρειας. Η περιφέρεια ήταν ενωμένη πριν από το Καλλικράτη, πριν από το Σπύρου, πριν από τους συνδυασμούς που ακούγονται αυτόν τον καιρό. Και αυτό δείχνει ότι η συνοχή τους είναι βαθύτερη, γιατί η Επτάνησος, που έχει μια τεράστια διαδρομή με προσωπικότητες οι οποίες τίμησαν και την Επτάνησο και με τον πολιτισμό που δημιούργησαν και πρόβαλαν τη χώρα μας, αποτελεί πραγματικά πύλη της Ελλάδος προς την Δύση. Αποτελεί, όπως ελέγχθη στο Πανιώνιο Συνέδριο που έγινε πριν από λίγες μέρες στην Κέρκυρα με 400 ομιλητές, συμπληρώνοντας τα 100 χρόνια του Πανιωνίου Συνεδρίου, αποτελεί την ολοκλήρωση του όλου. Είναι σαν να είναι το δεξί χέρι μιας χώρας που δεν μπορεί να το κόψεις, ας πούμε, για να μπούμε ότι είναι ολόκληρος ο κορμός. Άρα τα Ιόνια πραγματικά προσφέρουν μεγάλη συμβολή σε αυτό που λέμε χώρα Ελλάδα ανάπτυξη. Και δεν σας κρύβω ότι με τις ενέργειες του κυρίου Σκούρτη, των αντιπεριφερειαρχών, με προγράμματα, ο ρόλος της περιφέρειάς μας είναι πολύ σημαντικός για τα επόμενα χρόνια και αποτελεί το κέντρο της μακροπεριφέρειας Ανδριατικής Ιωνίου. Για πολλά χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση κοίταζε πολύ προς βορρά και λίγο ανατολικά και είχαμε τις Παραδουνάβιες, είχαμε τις περιοχές της Βαλτικής, οι παρευξήνιες περιοχές, είχε ξεχάσει τη Μεσόγειο, η οποία είναι μια θάλασσα ειρήνης, ανάπτυξης, πολιτισμού, εμπορίου. Ένα κομμάτι λοιπόν αυτής της περιοχής που ανακαλύπτει τελευταίως η Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι πολύ σημαντικό γιατί δεν είχαν συνειδητοποιήσει τη σημασία της νησιωτικότητας που έχουμε οι νησιώτες και μιλάμε για τη Μεσόγειο με 3.500 περίπου νησιά, εκ των οποίων τα 3% ανήκουν στην Ελλάδα. Η νησιωτικότητα έχει ιδιαιτερότητα και πρέπει να έχει και καλύτερες παροχές και μεγαλύτερη βοήθεια και για τα Ιόνια που διεκδικούμε και επιμένουν το ΦΠΑ, έστω και αν δεν έχει γίνει μέχρι τώρα, το διεκδικούμε και ως περιφέρεια, το ζητάμε όμως από τους βουλευτές, από το Κοινοβούλιο, γιατί πρέπει να ψηφιστεί. Απευθύνονται πολλές φορές σε εμάς, ίσως επειδή έχει εγκατασταθεί η αντίληψη του μικρού πρωθυπουργού, αλλά η περιφέρεια δεν είναι ο μόνος θεσμός που διεκδικεί από το κράτος. Το κράτος έχει και υπουργούς, έχει και βουλευτές, έχει και κυβέρνηση, από την οποία πρέπει να διεκδικούμε συνέχεια. Γιατί δεν σας κρύβω ότι δεν έχουμε πετύχει μέχρι στιγμής ως χώρα και ως αυτοδιοίκηση την ολοκλήρωση της αυτοδιοίκησης, να μπορούμε να διοικούμαστε. Διεκδικούμε όμως και την αυτοδιαχείριση. Πώς διαχειρίζεσαι τους πόρους σου, πού τους πας. Σου καθορίζουν και αυτό μέχρι στιγμής. Άρα είναι από αυτά που διεκδικούμε. Και δεν είμαι από τους ανθρώπους που θέλουν να κάνουμε φιγούρα και διεκδικήσαμε, αλλά όταν χρειάστηκε υψώσαμε και τη φωνή μας και αντιδράσαμε, όπως πρόσφατα όταν Υπουργός Τουρισμού μετέφερε την έδρα της περιφέρειας εδώ, της Περιφερειακής Διοίκησης Τουρισμού προς την Πάτρα. Ήρθαμε σε μετοπική ρήξη για τη στάση της αυτή, όταν άλλοι οι οποίοι μπορούσαν να παρέμβουν εκείνη την ώρα είπαν όταν θα έρθει στο Κοινοβούλιο θα τα πούμε. Το θέμα είναι να αντιδράσεις πολύ πιο νωρίς και να το θεραπεύσεις. Ήρθαμε σε τέτοια ρήξη που ξεπέρασα κι εγώ τα όρια μου και αναγκάστηκε να υποχωρήσει. Δυστυχώς για να διεκδικήσουμε χρειάζονται αντιδράσεις, μέχρι το σημείο όμως που να μην δημιουργούνται και προβλήματα στους πολίτες. Καμιά φορά από τον τρόπο αντίδρασής μας ζημιώνουμε και τον ίδιο μας τον τόπο. Από εδώ και κάτω, το όραμά μας, που τα ακούτε πολλές φορές, μας ρωτάνε τι σκέφτεστε να κάνετε τα χρόνια που έρχονται. Για μας που είμαστε Περιφερειακή Αρχή είναι πολύ εύκολο να απαντήσουμε, γιατί λέμε ότι θα ολοκληρώσουμε τα έργα τα οποία είναι σε εξέλιξη. Είναι έργα μεγάλα, είναι έργα πολύ σημαντικά, θα επηρεάσουν την οικονομία του νησιού μας και θέλουμε μια ισόρροπη, βιώσιμη ανάπτυξη, διατηρώντας τον τόπο μας ελκυστικό, ιδιαίτερα στον τουρισμό. Ο οποίος τουρισμός
παράλληλα αλλάζει και εμείς πρέπει να αλλάξουμε και εμείς να το χρηματοδοτήσουμε και εμείς να σχεδιάσουμε, γιατί έχουμε τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού, οι οποίες αποτελούν πραγματικά ένα στοιχείο που θα προωθήσει την ανάπτυξή μας και θα πρέπει να επενδύσουμε πάνω σε αυτό, είτε είναι ο θαλάσσιος τουρισμός με την ιστιοπλοεία, την κρουαζιέρα, τις έρευνες στο βυθό και το ψάρεμα, αλλά και ο παράκτιος τουρισμός και άλλες μορφές, συνεδριακός τουρισμός, ιατρικός τουρισμός και μια σειρά άλλων δράσεων που θα δώσουν όθηση στην περιφέρειά μας. Γιατί έχουμε το πλεονέκτημα της φυσικής ομορφιάς, της εμπειρίας και σε αυτό το σημείο και απευθυνόμενο σε όλους σας και στους πολίτες Επτανήσου, τουριστική πολιτική κάνει ο καθένας μας, καθημερινά. Δεν είναι η τουριστική πολιτική που κάνει η περιφέρεια, είτε συμμετέχει στις εκθέσεις, είτε στηρίζοντας και συνδιοργανώνοντας δράσεις πολιτισμικού περιεχομένου ή μεταφέροντας μια φιλαρμονική από εδώ ή ένα χορευτικό ή με ένα χοροδιακό. Θα πρέπει ο κάθε πολίτης να συμβάλλει και συμβάλλει με τη συμπεριφορά του, με τον τρόπο που διαχειριζόμαστε τα σκουπίδια μας, με τον τρόπο που συμμετέχουμε στη ζωή την ίδια για να μην υπάρχει χορύπαση, εσκροκέρδεια και όλα αυτά τα παραλυπόμενα, ώστε ο πολίτης που φεύγει από τον τόπο μας να φεύγει ικανοποιημένος. Ο τουρισμός τον χρειαζόμαστε και είναι απαραίτητος. Χρειαζόμαστε όμως και κάτι άλλο που εγκαταλείφθηκε στα νησιά μας και κυρίως στην Κέρκυρα. Λιγότερο στη Λευκάδα, διατηρεί ένα καλό επίπεδο πρωτογενούς τομέα, αγροτικού τομέα Κεφαλονιά και η Ζάκυνθος παράγει προϊόντα, τα οποία εμείς τα προβάλαμε. Θα σας έλεγα για τις προθέσεις μας τις σωστές, είχαμε και την πρώτη περίοδο και τη δεύτερη ειδική αντιπεριφερειάρχη για τον πρωτογενή, για τον αγροτικό τομέα. Ο κύριος Μαγιάς ήταν την πρώτη διετία, η κυρία Καταβάτη που παρευρίσκεται και είναι εδώ. Μπορέσαμε να προωθήσουμε το καλάθι των αγροτικών προϊόντων, τα τυποποιημένα μας προϊόντα, μα είτε στις Βρυξέλλες, είτε στο Μουσείο της Ακρόπολης που έγινε μια μεγάλη έκθεση, είτε στη Θεσσαλονίκη είτε αλλού. Το λέω αυτό γιατί ο αγροτικός τομέας είναι απαραίτητος για να μπορέσουμε να σταθούμε, να γυρίσουμε στη μητέρα γη, για να μπορέσουμε να τον συνδέσουμε με τον πρωτογενή τον τουρισμό, για να αφήνει περισσότερα χρήματα. Είναι άσχημο να έρχεται ο τουρίστας από την Ολλανδία πληρώνοντας τα 20-30 ευρώ, τα οποία τα ξαναπαίρνει πίσω είτε πληρώνοντας το βούτυρο, είτε την ντομάτα, είτε το κρέας, είτε όλα αυτά τα οποία πληρώνουμε και δεν μπορούμε να παράγουμε, αναγκαζόμενοι ως χώρα να χαλάμε το 60% του εισοδήματός μας για να μπορέσουμε να αγοράσουμε τρόφιμα. Θεώρησα ότι η συνάντησή μας αυτή δεν πρέπει να είναι μόνο επικοινωνιακή, αλλά και ουσιαστική, και θα κλείσω ολοκληρώνοντας αυτό που έγινε στη συνέχεια. Η επόμενη περίοδος είναι η πέμπτη περίοδος του ΕΣΠΑ. Ετοιμάζεται το πέμπτο ΕΣΠΑ. Το πέμπτο ΕΣΠΑ είναι ένα χρηματοδοτικό εργαλείο, μια τράπεζα τρόποτινά 232 περίπου εκατομμυρίων όσο ήταν το τέταρτο. Και διεκδικήσαμε από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ένα ποσοστό 30% να έρθουν στις περιφέρειες. Μέχρι σήμερα τα χρήματα του αγροτικού τομέα, τα θυμόσαστε, από επιδοτήσεις, leader και όλα αυτά τα γνωστά, γινόταν μέσα από το Υπουργείο και όχι με τις καλύτερες διαδικασίες. Γι' αυτό βλέπετε εγκαταλείφθηκε και ο πρωτογενής τομέας. Ένα μέρος λοιπόν 30% του προγράμματος που ξεπερνάει το 1 δισεκατομμύριο για τις περιφέρειες και ένα μεγάλο ποσό για την περιφέρειά μας θα το διαχειριστεί η περιφέρεια για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε τον πρωτογενή τομέα, να ενισχύσουμε τους νέους αγρότες, να ενισχύσουμε τα παιδιά σε επιχειρήσεις σύγχρονες, αξιοποιώντας και το ΕΣΠΑ, το οποίο θα δώσει τέτοιες δυνατότητες. Τώρα τι είναι το καινούριο ΕΣΠΑ? Είναι ανάλογου μεγέθους χρηματοδοτικό εργαλείο, το οποίο έχει μια διαφορά και θέλω να το εμπεδώσουμε από τώρα, θα το ζήσουμε στη συνέχεια. Δίνει έμφαση στην έξυπνη εξειδίκευση και στην καινοτομία. Σου λέει κάνε επιχείρηση, κάνε μικρές επιχειρήσεις, να βοηθήσουμε την ανεργία, να βοηθήσουμε τους νέους, να κοιτάξετε να είναι έξυπνα πράγματα, καινούριες επιχειρήσεις που θα δώσουν όθηση στην οικονομία. Έτσι το ΕΣΠΑ το διαμορφώσαμε ως εξής. Και το λέω αυτό γιατί κάποια στιγμή διάβαζα, λέει ποιοι συμμετείχαν. Συμμετείχε η Περιφέρεια, το Περιφερειακό Συμβούλιο, η Διαχειριστική Αρχή, το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, το ΤΕΗ,
το δίκτυο των επαγγελματιών, τα επιμελητήρια, μελετητές ειδικοί. Θέλω να πω ότι αυτό σχεδιάστηκε σύμφωνα με τα δεδομένα τα καινούρια, ώστε υποβλήθηκε πρόσφατα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για έγκριση και στη συνέχεια να μπορούμε να εκταμιεύουμε και από εκεί. Πράγμα που σημαίνει μέχρι το 2015 που έχουμε το ΕΣΠΑ και μέχρι το 2019 που είναι το νέο ΕΣΠΑ θα μπορούμε να χρηματοδοτούμε τα έργα και από τις δύο τσέπες. Έτσι αυτά τα έργα που εντάξαμε θα ολοκληρωθούν και θα προχωρήσουν. Θέλω λοιπόν να κλείσουμε την απόψινή μας συζήτηση και θεωρώ ότι όταν κάνει κανείς κάποιο έργο, μου είπαν στην Κεφαλονιά δημοσιογράφοι, λέει, μα δεν είδαμε να κοιτάξεις ένα έντυπο. Δεν χρειάζεται να κοιτάξει κανείς αν αναφέρει και κάνει απολογισμό και προγραμματισμό επάνω σε αυτό το οποίο έχει δημιουργήσει, σε αυτό το οποίο έχει δρομολογήσει, σε αυτό που έρχεται σε επαφή με την κοινωνία. Δεν χρειάζεται λοιπόν, γι' αυτό μίλησα εγώ, ότι δεν χρειαζόμαστε εκθέσεις ιδεών, δεν χρειαζόμαστε εμπόριο και ελπίδες και είναι άκρος επικίνδυνο κάποιοι, και αναφέρομαι στο συριζήτικο γκρουπ, το οποίο τι κάνει, προσπαθεί να εκμεταλλευτεί αυτόν τον καιρό την αγωνία των πολιτών, το θυμό των πολιτών, το δικαιολογημένο, τη φτώχεια των πολιτών, τις παραλήψεις των κυβερνώντων, οι οποίοι πολλές φορές λειτουργούν ισοπεδωτικά και πραγματικά φτάνουν τους πολίτες στο άωριά τους. Αλλά από αυτό το σημείο μέχρι να κάνεις ένα εμπόριο ελπίδων και κάποιοι άλλοι να περιοδεύουν την περιφέρεια που δεν την έχουν γνωρίσει, δεν έχουν να παρουσιάσουν κάποιο έργο διαφορετικό και μου θυμίζουν την Αντουανέτα που λέει γιατί δεν παίρνετε παντοσπάνι, αυτό έχει μια διαφορά. Καθήκον λοιπόν για μας είναι να παλέψουμε για την περιφέρειά μας, να παλέψουμε με το συνδυασμό, είναι όλοι άξιοι και σπουδαία στελέχη και τα προηγούμενα που ήταν στην περιφέρεια και έχουν εμπειρία και τα νεότερα στελέχη μας εδώ, με τη δική σας δύναμη, με τη δική σας προσπάθεια, θέλω να αγωνιστούμε, να κερδίσουμε και να έχουμε επιτυχίες στις εκλογές. Εφόσον, και απευθύνομαι στους συμβούλους μας καταρχάς, στους υποψήφιους, αλλά η παράκλησή μου και σε εσάς. Εφόσον δεν εφησυχάσουμε ούτε το τελευταία στιγμή το βράδυ, εγώ να σας μεταφέρω και το μήνυμα νίκης από όλα τα Επτάνησα και οι μετρήσεις οι οποίες έχουν γίνει μας παίρνουν σταθερά πρώτοι. Το λέω επειδή είμαστε κοντά στην Κυριακή, αλλά επουδενή θα πρέπει να εφησυχάσουμε. Εγώ θέλω και πάλι να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας, για τη συμμετοχή σας. Δεν σας θεωρώ απλώς ψηφοφόρους που εκδηλώνετε έτσι στην πράξη την αγάπη σας και τη διάθεσή σας, αλλά σας θεωρώ μαχητές μαζί μας, γιατί αυτή η νίκη, από τη συμμετοχή μου που πιστεύω να ολοκληρωθεί αυτή την πενταετία, ανήκει σε εσάς. Είσαστε εσείς που στηρίξατε τον αγώνα μας, είσαστε εσείς που θα κερδίσουμε και να μην εφησυχάσουμε μέχρι την τελευταία στιγμή, γιατί πίστευα ότι δεν θα υπήρχαν υποψήφοι για την περιφέρεια, αλλά δεν φανταζόμουν ότι θα έχουμε και 10 ψηφοδέλτια ο καθένας με τη σκοπιμότητά του. Σας ευχαριστώ πολύ και με την νίκη. Το βράδυ της Κυριακής να κερδίσουμε και να ευχαριστούμε. Μισό λεπτό πριν φύγουμε παράκληση. Ναι. Ξέρετε, όταν μιλάει κανείς από το βήμα, κάτι θα του ξεφύγει. Να έρθουν εδώ οι περιφερειακοί σύμβουλοι. Θα τους φωνάζουμε ένα προς ένα. Ναι, ναι. Υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης νομού Κέρκυρας, Τάκης Μεταλλινός. Υποψήφοι Περιφερειακή Σύμβουλη Εκλογικής Περιφέρειας Κέρκυρας, Ανδριώτης Κορδίλη Μελίτα. Ανιφαντής Γεράσιμος. Ασπιώτης Σπυρίδων. Βεντούρας Κωνσταντίνος. Βλαχοπούλου Ζαφυρία. Βλάχος Ευάγγελος. Βραδύ Ελένη. Γιαννακού
Κωνσταντίνος. Βουναρόπουλος Γεώργιος. Βούση Άννα. Καποδίστρια Όλγα. Καρδακάρης Σπυρίδων. Καρύδης Δημήτριος. Καταβάτη Μαρία. Κατσαρός Περικλής. Κένταρχος Νικόλαος. Κλουδάς Δημήτριος. Κοτσιάλης Βασίλειος. Κοντός Βασίλειος. Κουρσάρης Γεώργιος. Μαθιός Δημοσθένης. Μακριά Μαλία. Μάνεση Αναστασία. Μιλιώτης Νικόλαος. Μόσχου Εμιλία. Νάος Δημήτριος. Νικήτας Ιωσήφ. Πουλής Αλέξανδρος. Σκούρτης Χρήστος. Στογιάννος Βασίλειος. Τζαναβάρη Καρπατσέλη Αλεξάνδρα. Χαλικία Ρουμπινή. Νέα Ιόνιος Πολιτεία. Σπύρος Σπύρου, υποψήφιος Περιφερειάρχης Ιωνίων Νήσων. Εμείς μιλάμε με έργα και όχι με λόγια. Συνεχίζουμε και δημιουργούμε. Με σχεδιασμό, με ρεαλισμό, με ειλικρίνεια, με μεθοδικότητα, με συνέπεια, με εντιμότητα. Νέα Ιόνιος Πολιτεία. Σπύρος Σπύρου, υποψήφιος Περιφερειάρχης Ιωνίων Νήσων.